είναι η στιγμή που ο 16χρονος οδηγεί το αγροτικό και απομακρύνεται από το βενζινάδικο επί της οδού μοναστηρίου χωρίς να πληρώσει το αντίτιμο για το καύσιμο που έβαλε. Ο υπάλληλος του πρατηρίου ενημερώνει την άμεση δράση και άμεσα το όχημα εντοπίζεται από αστυνομικούς της ομάδας Δίας. Στα σήματά τους, ο οδηγός δεν σταματάει. Έβαλε 20 ευρώ πετρέλαιο και δεν πλήρωσε, έφυγε. Ενημέρωσε εκείνη την ώρα τηλεφωνικά ο υπάλληλός μου. Ακολούθη καταδίωξη μέχρι τη συμμαχική οδό. Εκεί, σύμφωνα με την ανακοίνωση της αστυνομίας, ο ανήλικος επιχειρεί να εμβολήσει μοτοσυκλέτα που επέβαιναν άνδρες της ομάδας Δίας. Τότε, αστυνομικός ανοίγει πυρ δύο φορές. Κατεβήκαμε να δούμε τι και πώς. Εντάξει, υποθέσαμε ότι είναι φυλακές δίπλα. Και κάτι γίνεται προφανώς εδώ. Ο ανήλικος μεταφέρεται στο Ιπποκράτειο και υποβάλλεται σε λεπτή χειρουργική επέμβαση στο κεφάλι. Ο 32χρονος αστυνομικός της ομάδας Δίας, που φέρεται να πυροβόλησε, συλλαμβάνεται λίγες ώρες αργότερα. Σε βάρος του σχηματίζεται δικογραφία για απόπειρα ανθρωποκτονίας. Πρόκειται για μια ευθεία βολή, πρόκειται για μια πραγματικά εμψυχρό δολοφονική επίθεση. Συγγενείς και φίλοι του 16χρονου συγκεντρώνονται έξω από το Ιπποκράτειο νοσοκομείο. Εκτοξεύουν αντικείμενα προς τις αστυνομικές δυνάμεις που απαντούν με χρήση χημικών και χειροβομβίδες κρότου λάμψης. Είναι σοκ και τώρα για την οικογένεια. Χάνουμε ένα αθώο πλάσμα 16χρονο. Ο σοβαρός τραυματισμός του 16χρονου πυροδότησε έντονες πολιτικές αντιδράσεις. Για 20 ευρώ η ποινή είναι μια σφαίρα στο κεφάλι. Αυτή είναι η εκπαίδευση των αστυνομικών. Ή μήπως είναι αυτό το μήνυμα που στέλνει η κυβέρνηση με την ατιμωρησία και με τη συγκάλυψη για άλλες περιπτώσεις όπως με το παιδί Ρωμά, το Σαμπάνι. Τέτοιες τραγικές καταστάσεις επιβεβαιώνουν δυστυχώς τις έντονες παρατηρήσεις διεθνών και εθνικών μηχανισμών πρόληψης της αστυνομικής αυθαιρεσίας, που αναφέρουν ότι στη χώρα μας όλο και περισσότερο περιπτώσεις αστυνομικής βίας αποκτούν συστηματικά χαρακτηριστικά και δεν είναι πια μεμονωμένα γεγονότα. Άρα, για το να μην πληρώσει κάποιος τη βενζίνη στην Ελλάδα της ενεργειακής φτώχειας και δυστυχίας, θα τιμωρείται με πυροβολισμό. Είναι προφανές ότι οι δυνάμεις καταστολής αποθρασύνονται στο έδαφος υπεράσπισης μιας πολιτικής εχθρικής για το λαό και την νεολαία. Ο 16χρονος παραμένει στην εντατική και δίνει μάχη για να κρατηθεί στη ζωή.